αγώνα που κάνει η πίστη μεταξύ των ομάδων Ιδρυακού και ΑΟ Χαϊδαρίου, οι Παλέμαχοι, και το τουρνουά Ακαδημιών μεταξύ των ομάδων Μαδραϊκός, Πυρίχιος, ΠΑΟΚ Μάντρας, Ιδρυακός και ΑΟ Ερυθρών. Πες μας λίγο για το φιλανθρωπικό σκοπό αυτός ο σημερινός αγώνας εδώ στα Βίλια. Στα Βίλια γίνεται ο αγώνας αυτός για τα παιδιά του Συλλόγου η Πίστη, για τους γονείς και τα παιδιά του Συλλόγου η Πίστη. Είναι σύλλογος γονιών και ειδεμόνων παιδιών με καρκίνο. Στεγάζονται όλα αυτά τα παιδιά μαζί με την Ελπίδα του Φλόγα στην οικολογική μονάδα της κυρίας Μαριάννας των παιδιών πίσω από το νοσοκομείο Πέδα, και μαζί με την άμψη της Θεσσαλονίκη είναι περίπου 300 παιδιά, με 4 σύλλογοι που έχουν παιδιά που νοσηλεύονται στις κλινικές και της Θεσσαλονίκη και εδώ στην οικολογική μονάδα. Λοιπόν, ο σκοπός λοιπόν είναι σήμερα να προβάλλει το Σύλλογο Πίστη, που πραγματικά είναι πολύ πίσω, χρόνια τώρα είναι πολύ πίσω, και δεύτερον να γίνει προβολή του λόγου και ό,τι εισπράξουμε. Τα έσοδα θα διατεθούν κατευθείαν στο Σύλλογο Πίστη, στο Σύλλογο κατευθείαν. Με παιδιά με καρκίνο, έτσι. Με καρκίνο. Υπάρχει ένας Σύλλογος Γονιών και Ειδεμόνων. Ναι. Εκεί υπάρχει μια αυστηρότητα στο καταστατικό. Δεν επιτρέπεται εσύ και εγώ αμέσως να είμαστε εκτός. Μόνο ο γονείς είναι. Και ο κύριος Γιάννης ήταν 10 χρόνια εκεί στην πίστη. Ο κύριος Γιάννης εδώ ήταν 10 χρόνια στην πίστη για διοικητικό μέλος. Ξέρεις αυτό? Δεν το ήξερα. Ναι, είναι 10 χρόνια διοικητικό. Άρα πρέπει να μιλήσει αυτό. Ευχαριστούμε καλή. Τίποτα. Ας ακούσουμε και τον κύριο Γιάννη Τζανί. Τον κύριο Γιάννη Τζανί να μας πει δύο λόγια. Ήσασταν και μέλος στο ΔΣ. Πέστε μας δύο λόγια. Τότε και τώρα. Καλώς ήρθαμε σε ένα πολύ όμορφο γήπεδο εδώ. Πες μας δύο λόγια σαν Τι να πω, σαν σύλλογος. Σαν σύλλογος. Ότι είμαστε από τους καλύτερους συλλόγους, οι οποίοι κάνουμε τα πάντα για τα παιδιά με καρκίνο. Στο Σύλλογο Πίστη, νοσοκομείο Πέδων, της Αγίας Σοφίας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοντά μας είναι και ο Γιώργος Χατζηδάκης, ο οποίος θα είναι και ο διαιτητής της αναμέτρησης των Παλεμάχων του Ιδρυακού με τον Χαϊδαρίου. Γιώργος, καλώς ήρθες. Καλώς ήρθατε. Στο Ιδρυακό τοπίο και σε ένα πολύ ωραίο γήπεδο. Δύο λόγια να μας πεις για τον φιλανθρωπικό αγώνα που γίνεται προς τιμήν της πίστης. Εμείς σαν παλέμαχοι βετεράνοι του ΑΟ Χαϊδαρίου κυρίως, αλλά και εγώ σαν ρέφερι σε διάφορα τουρνουά, στηρίζουμε πάρα πολύ, με πολύ δύναμη αυτή την πρωτοβουλία, όχι μόνο για την πίστη, αλλά και για άλλες φιλανθρωπικές αιτίες και οργανώσεις, είτε βοήθεια προς αναξιοπαθούντες ποδοσφαιριστές, είτε οικογένειες ή οτιδήποτε χρειάζεται ο συνάνθρωπός μας. Είμαστε πάντοτε αρρωγές στις προσπάθειες αυτές, με μεγάλη ανωδιοτέλεια και πολύ καλή καρδιά. Να συνεχίσετε και καλούς αγώνες. Ευχαριστούμε πολύ και εδώ το γήπεδο των Βιλίων τελείωσε. Και ένα πανέμορφο γήπεδο. Ναι. Δεν έχει ακόμα Το έχουμε βιώσει σαν προηγούμενες φορές. Από ό,τι είπε ο Δήμαρχος δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Μόλις ολοκληρωθεί μέσα στον Ιούλιο με τους πάγκους των ομάδων και τις βασικά που θα γίνουν τα καθίσματα. Και μακάρι όλα τα παιδιά θα είναι μια έδρα δυνατή. να ξεκινήσουν να... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Ευλογία να συμμετέχουμε σε αυτές τις ο Μαδραϊκός σε ό,τι προσδετηθεί πρωτοπορεί και είναι πάντα κοντά στα παιδιά. Από εκεί πέρα ήρθαμε να το ευχαριστήσουμε. Η ομάδα σου, η ΚΑΠΑ 14, ήταν πρωταθλήτρια, έτσι. Πες μας δύο λόγια για αυτό. Ένα πολύ δυνατό Με καλές ομάδες, χρόνια. Και πήραμε το πρωτάθλημα, η ΚΑΠΑ 15. Τα παιδιά από την αρχή της χρονιάς ήταν σωστά, στο στόχο μας και το καταφέραμε στο τέλος. Σηκώσαμε το πρωτάθλημα του Σοκεβίδου για το 2020.
Πες μας λόγια για την ομάδα την Αλφα. Ξέρουμε ότι η ομάδα θα δουλέψει σωστά, με καλές πρεμηνές. Του χρόνου θα είναι ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Ο Αστέρας έφυγε από τη μέση, δεν υπάρχει Αστέρας τώρα, υπάρχει Μαδραϊκός. Μόνο όπου να σου πω ότι θα είναι και το διαφορετικό. Είναι δύο ομάδες. Είναι ομάδες διαφορετικές. Κάθε χρόνο πρωταγωνιστούν. Σοβαρό, σωστό. Θα γίνονται Αυτά θα τα πούμε από πρώτη λίγο και μετά. Νομίζω ότι θα είναι ένα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Είναι ο Παλαισιακός και ο Βίζας. Εντάξει, δεν είναι η ομάδα του Βίζα που ήταν. Είναι φανέλες βαριές, δεν ξέρουμε τώρα όλες, έτσι. Απλά εμείς έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ γρήγορα το προγραμματισμό και πιστεύω ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που είμαστε καλά. Όμως όλα κρίνονται μες στο γήπεδο. Το ιστορικό το κομμάτι, ναι, μεταγραφές, ναι, είμαστε το καθρέφτης είναι το γήπεδο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γιάννης Δημάρχος, θα μας πει δύο λόγια για το στρατιωτικό αγώνα που γίνεται σήμερα για την πίστη. Και όλο αυτό με τις ομάδες ακαδημιών του Πόρτμαντας, του Μαδραϊκού, του Κυριακού και των άλλων Ελευθερίου για να μας πει για το σημερινό στρατιωτικό σκοπό για την πίστη. Μόλις με πλησίασε ο κύριος Γιαννακουδάκης, ο δάσκαλος όπως τον λέμε εμείς οι πανηγυριστές, αμέσως δέχτηκα να βοηθήσω όσο μπορώ σε αυτή την προσπάθεια. Πραγματικά αξίζει. Και αυτό που εύχομαι μέσα από την καρδιά μου είναι πράγματι αυτά που μαθαίνουμε τώρα τελευταία από την επιστήμη, ότι ίσως βρεθεί το φάρμακο για αυτή την παλιά αρρώστια, πράγματι να βρεθεί για να σωθούν ζωές. Τίποτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά.